δεν καθόμαστε. Λίγη πάσα, πάμε. Πίεσε. Άνοιξε, Άγγελε. Μπράβο, πάλι. Πάσε φόρα, έκτορα. Μαρκάρο, Μαλάμπη, ανέβα ψηλά, Μαρκάρο, κάνει καλά. Πήρε, Καρακώστας, πήρε. Γιάννη, Παίρνα. Μαρκάρο λέμε. Έλα, ζωηρεύουμε. Μπράβο, Χρήστο. Μπράβο. Κέντρα, Τάκη. Πήγαινε Μαλάμπη, κλέψε, κλέψε. Έλα Γιάννη. Μπράβο. Πήγαινε Μαλάμπη. Καλό. Ιωσήφ, εκεί. Έλα Μαλάμπη, σήκω. Μαλάμπη. Μπράβο, Θάνο, Χρήστο. Θα δώσει πάρα γρήγορα, εντάξει. Γρήγορα, δυνατά. Χρήστο, περίμενε λίγο. Γιώργο, ένα πιο πάνω. Ο Βασίλης, Γιώργο, κάτσε εσύ. Βασίλη, ανέβω πιο πάνω. Άμα βγήκε κάνε πλάγιο. Ο Αλέξανδρος, εσύ. Πάμε μπροστά, Θάνο, δυνατά, Χρήστος. Βασίλη, ανέβω στο κορίτσι. Έλα, δεν πειράζει. Δεν είναι κορίτσι ρε. Τι κορίτσι ρε σου λέει. Έτσι πως είναι κάτω. Έτσι Γιώργο. Όπα. Μπράβο. Γιώργο, κάτω. Δεν χάνουμε. Γιάννη, εσύ. Μαλάτι, Κοιμηθήκανε. ανέβα ψηλά. Πάντα στο φωτό. Ψάξε μπροστά. Ιωσήφ, έλα. Σούταρε. Μπράβο. Πλάγια, Ρετίνο, λέμε. Έλα, Αλέξανδρε. Πάσα. Εσύ. Μπράβο, Άγγελε. Ποδορία στο κέντρο. Φύγε. Πες. Πάσα στον Ανδρέα. Ιωσήφ, καρπούσου. Έλα κάνει. Έλα Γιάννη. Έλα Ιωσήφ. Έλα Βασίλη. Μπράβο ρε. Μπράβο ρε Γοργάρα. Κάτσε εκεί Μαλάτι. Μπράβο, πάμε, Φάουλ. Άμα χάσουμε στο πρώτο αγώνα πειράζει. Όχι. Πήγαινε. Τι θα Βασίλη, συνεχίσουμε να Μαρκάρο. παίζουμε. Έκτορα. Μπράβο ρε παρέα. Πήγαινε. Πάμε. Μίτσο, πρώτο. Ιωσήφ. Ανέβα. Στη γραμμή ρε πάρει. Παίξε τον Γιώργο. Όχι. Μπράβο! Δεν πειράζει, μπράβο! Αλέξανδρος. Ανεβείτε, Βασίλη. Έλα πιο πάνω. Γιώργο, είσαι στην άμυνα. Όχι, Άγγελε, στέξε μπροστά. Έλα Βασίλη. Πάμε Γιάννη. Πάμε Ιωσήφ. Πάμε ψηλά. Έλα ρε Γιάννη. Γύρνα, απέναντι. Ένας! Άγγελε, όχι! Έλα κάνει. Μπράβο. Πάνω το μάμπε! Γιάννη, ωραίο. Έτσι μπράβο. Αλέξανδρε. Μαλάτι, κόλλα και εσύ πήγαινε, Μαλάτι. Να μην παίξει εκεί. Έτσι, μπράβο. Πίεσε. Οι δύο εκεί τώρα. Έξω, Αντρέα! Ξανά Γιώργο, Γιώργο! Μπράβο Αλέξανδρε, μπράβο Πάρη. Πάμε στο μά! Χριστό, εσύ, ο Γκούμας και ο Σούντου.
Κομμάτ. Πάρη! Βίγα, μπράβο. Μπράβο, Πάρη! Στάνος. Ανέβα Μαρακός. Άγγελε στο κέντρο εσύ, Ήπο. Έλα, Πάρη! Με τα χέρια! Αλέξανδρε, πιο πίσω, Αλέξανδρε! Έτσι, μπράβο, Αλέξανδρε! Μπράβο, Ράλεξ. Πες! Έτσι πάνω γρήγορα, Άγγελος, πάμε. Πες το, Λατινέ. Αλέμα, πήγαινε! Αλέξανδρε και εσύ! Πάνω δυνατά, Φανούλη. Άγγελε στο κέντρο εσύ πάντα, δεν πας μπροστά. Μπράβο ρε Τινό. Πες. Πλάγια. Πες Μίτσο. Γιώργο, έλα! Μπράβο Τινό. Βάλε. Φτάσουμε τώρα. Εσύ Τινό. Γύρνα. Άλλη πάσα. Παίξε. Μπράβο. Πάνω, πόση πάρα να κάνω πλάτη, παιδιά. Μπροστά, Γιάννη! Μπράβο, έφυγε τώρα. Φύγε, κυνήγα! Παύλο, τόσο γρήγορα. Δεν μου την αναπηρία μου μέσα από την τρέλα μου. Έλα, Τινό. Έλα, Ρούνεϊ, δεξιά, Στέφανε, αριστερά. Παλαντή, στην προηγούμενη φάση σου έρχεται η μπάλα, μην την γυρνάς προς τα πίσω, πάρτε και φύγε μπροστά. Γρήγορα, βάλει ταχύτητα. Άντε. Παίξε Δημήτρη, παίξε. Πλάγια. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, καλά τα. Τι θέση παίζεις. Θωμά, το Γέμεν και το μακρύ. Κι άλλο. Κυνήγα. Μία, Ρουνέι. Είσαι περάσεις. Άστοση, Θωμά. Μπροστά η μπάλα, πάμε. Να βάλει ταχύτητα γιατί δεν έχουμε. Παλαντή, κάνε βάθος. Παίρνα. Ψάξε πλάγια. Μπράβο, Ανδρέα. Καλή πάσα κάνει. Μπράβο, μας. Έλα, Παλαντή. Καλό, Παντελή, μπράβο. Πάμε, Γιώργο, αριστερά. Ανέβα, Αλέξανδρε. Άγγελε, δεν θέλω να παίρνεις τη γραμμή εσύ. Μπράβο, Γιάννη. Μπράβο, ρε. Παλαντή. Άντε. Μπράβο. Σώματα, Δημήτρη. Γιάννη. Πήγαινε, κλέψε. Παλαντή. Μπράβο, Θωμά. Πήγαινε απλά. Έτσι, μπράβο, αυτό είναι. Συνέχισε. Πάρ' το. Μπράβο. Μπάλα μπήκε μέσα. Coach. Να πάω. Καλά. Έτσι ξανά. Μπράβο, Αλέξανδρε. Γιώργο, παίξουμε γρήγορα. Παλαντή. Εκεί, πήγαινε. Και εσύ, Γιάννη. Πίεσε. Βασίλη! Μπράβο. Ρε γάμο. Καλό. Είναι σαν πιέζεται. Κοιτάξτε εκεί, παίκτες ανοιχτά. Πήγαινε ο Παλάτη, κλείσε. Πάνω, ανέβα τη θέση σου, δεξιά πάνω. Βασίλη, μπροστά είσαι. Όχι, ρε. Μπράβο, Ιωσήφ. Μπράβο. Γιάννη, κοντά στους παίκτες. Μπράβο, έτσι. Κοντά, Άλεξ. Πάμε. Έλα, ρε Παλάτη. Μπράβο, ρε Μιτσάρα.
Είναι Ταϊλάνδη είναι αυτό. Τη Μαλαισία μάλλον. Όχι ρε γαμώτο! Άιτε ξύμινεστε επιτέλους! Παύλο, όχι εσύ Μαραγκός, πάνε κάτω! Μαρκάρετε παίκτες! Σκυφό! Ανέβα! Άντρεκε! Μπράβο ρε εσύ! Μπράβο ρε Σύφη! Μπράβο Κώστα, πάμε ψηλά! Μπράβο ρε Γιάννη! Αλέξανδρε πίσω! Μπράβο! Πάμε πάρα! Ανέβα Μαραγκός! Μπράβο Κωνσταντίνε! Πάμε Παύλος! Έκτονα! Μπροστά η μπάλα λέμε! Ανάση! Ο Εφραίμ και εσύ! Μπράβο! Πάμε στο μαμπρές, πες! Μπράβο ρε! Μπράβο, μπράβο! Μαραγκός, έλα έτσι Μαραγκός! Φύγε! Φύγω γρήγορα! Φύγω! Φύγαινε! Μπράβο! Γρήγορα, Γιώργο, γρήγορα! Μπράβο, μπράβο, γρήγορα! Κάτω! Μπράβο! Μπράβο ρε κομμάτι! Μπράβο! Πού είσαι, Θάνο! Πού είσαι! Μπράβο Αλέξανδρε! Μπράβο ρε Κωνσταντίνε! Μπράβο Χαρούλη! Μπράβο Χαρούλη! Μπράβο Άγγελε! Βασιλής! Έλα! Άμυνα! Και τρέχω! Μπράβο Θοδωρή! Παύλος, Βασίλης, Παύλος! Παύλο, έλα λίγο έξω! Τρώμε ρε γάμο. Να κάνουμε ένα γκολ τώρα. Έλα σπίτι. Πήγαινε και πήγαινε! Μπράβο ρε Τάκη, μπράβο Τάκη! Μπράβο Φρέζ! Έλα, γύρνα! Σωμά, στον παίχτη! Φύγε Λαζάρε. Άντε Λαζάρε. Κυνήγα. Ανέβα, Άγγελα, ανέβα! Έλα. Άλυσε Άγγελε, Στέφανε! Έλα από εδώ, έλα από εδώ. ανέβα, Άγγελε, ανέβα! Κωνσταντίνε κέντρο, πρωτοβουλία πολύ. Όπως έκανες πριν, άντιο χώρο και οδήγημα. Γιάννη δεν φτάνει η μπάλα, Γιάννη, γυρίστε να πάρετε! Κήπο, παίρνει στο κέντρο. Μέσα, Κώστα, ανέβα, Κωνσταντίνε, μέσα, ανέβα. Ανέβα κι άλλο. Στέφανε, έλα λίγο. Πάμε ρε Άλεξ, λίγο, να τρέξουμε. Έπαιξε. Ο Άκης έπαιξε. Πάσα, Κώστα. Κώστα, πασούλα τώρα. Κώστα, κάνε μια καλή πάσα εδώ εκεί πέρα. Καλά σώματα, σου πέφτει το καλάθι από τη μέσα! Ανέβα, Άγγελε. Ανέβα, Λάμπη! Όχι πίσω βήματα, Θανάση. Λάζαρε, πήγαινε δυνατά, Λάζαρε! Είναι τώρα και πολύ ωραία προσπάθεια, βγήκε τα πλάγια. Κάνει μια παράδειγμα. Έβαλα, τι κοιτάς. Γιάννη, κάτσε εκεί, κάτσε εκεί.
Άγγελε, πιο ψηλά, πιο ψηλά. Κάνε τρελάνι. Πάμε, Χριστό. Μπράβο ρε Νίκο! Κώστας, Κώστας. Πέστε μέσα, Κώστα. Πέστε μέσα, πέστε μέσα. Πίσω! Πίσω μπάλα, γκραμ. Μπροστά με μία. Δώσε. Έλα, γκραμ, πάρε πλάγι. Έλα. Να κάνουμε άμυνα, γρήγορα, γρήγορα, Κωνσταντίνε, έλα. Μπράβο, ανέβα Χριστό, ανέβα, έλα Χριστό, έλα. Μπάλα, μπάλα. Μαξ! Μπράβο, ρε. Παίξε, παίξε, παίξε. Μαξ! Κοινό. Πάσες, πάσες. Μπάλα, μπάλα, μπάλα. Χωρίς φάουλ, χωρίς φάουλ. Μπάλα. Χριστό! Πες να έρθει ο Βασίλης και ο Μαξ! Κώστας, παίξε, Κώστας, παίξε, Κώστας. Παίξε Γιώργο. Πίεσε, Άλεξ, πίεσε. Κώστα, Κώστα, πάμε. Άγια. Κοινό. Κώστα, ρε, Κωνσταντίνε. Μπράβο Γιώργο, μπράβο κάπου. Κώστα, κάνε μεγάλο Κωνσταντίνιο. Τελειώνει. Κι άλλο, κι άλλο, Τάκη. Αυτός το για χρόνο είναι. Κι άλλο πίσω. Ξανά, ξανά! Μπράβο ρε Γιώργο, μπράβο. Μπράβο ρε Γοργάρα! Νικό. Έλα. Λάζαρε. Έλα. Μπράβο ρε Καν! Μπάλα, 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 ρε Σάντρο. Την μπάλα. Γαμώτο, πιστέψτε το λίγο. 3-1 είναι το σκορ. Παλαντή. Πήγαινε, πήγαινε ψηλά, πήγαινε ψηλά. Έπλω στα πόδια σου! Μπράβο Τζόρτζ!